Βρισκόμαστε στη Ξάνθη. Η διοίκηση επιχειρήσεων αποτελεί έναν απαιτητικό κλάδο όπου απαιτείται αυτοσυγκέντρωση, επιμονή, υπομονή και πολλές ώρες εργασίας. Ακούγοντάς το, πολλές φορές το συνδυάζουμε με άντρες, κάτι που φυσικά είναι λανθασμένο. Σήμερα θα συναντήσουμε την Εμίλ Γκυλτσάν, η οποία όχι μόνο καταρρίπτει το εν λόγω στερεότυπο, αλλά είναι και διευθύντρια του EEC Delta 360 εδώ στην Ξάνθη. Μαζί της θα συζητήσουμε και θα δούμε πώς ακριβώς μπορεί κανείς να αλλάξει πορεία στην επαγγελματική του σταδιοδρομία και πώς μπορεί να συνδυάσει την καριέρα μαζί με την οικογένεια. Μέσα από τη δική της ιστορία μπορούμε να δούμε πώς έφτασε στην επιτυχία και πώς σήμερα αποτελεί μια γυναίκα πρότυπο. Τζαν, καλώς ήρθες στη σειρά Regional Women Innovators. Χαιρόμαστε πολύ που σήμερα σε συναντάμε στην πόλη της Ξάνθης και στα EEC Delta 360 και που θα μοιραστείς και εσύ τη δικιά σου ιστορία για το πώς έφτασες σήμερα σε αυτή την επαγγελματική πορεία. Μοιράσου όμως μαζί μας λίγα λόγια γι' αυτό. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο EEC Delta 360 και στην πόλη της Ξάνθης. Είναι μεγάλη μου χαρά και μεγάλη μου τιμή να με συμπεριλαμβάνετε και εμένα σε αυτό το υπέροχο project που αφορά τις γυναίκες. Όσον αφορά την επαγγελματική μου πορεία, παράλληλα με τις σπουδές μου, ξεκίνησα να εργάζομαι στο λιανικό εμπόριο και συγκεκριμένα σε μία θέση, τη θέση των πωλήσεων. Εκεί ξεκίνησα τα πρώτα μου βήματα και κατάφερα να παραμείνω στον ίδιο χώρο για τα επόμενα 15 με 20 χρόνια. Ήμουν πολύ τυχερή γιατί βρισκόμουν σε ένα χώρο πραγματικά με υπέροχους ανθρώπους που με βοήθησαν να εξελιχθώ στη ζωή μου και να αναλάβω θέσεις ευθύνης από μικρή ηλικία κιόλας, γνωρίζοντας ότι όλο αυτό θα μπορούσε αύριο μεθαύριο να με βοηθήσει και στη μετέπειτα πορεία της ζωής μου. Λίγα χρόνια αργότερα σε συναντάμε σε έναν εντελώς διαφορετικό κλάδο, αυτό ενός εκπαιδευτικού ομίλου, και ήθελα να σε ρωτήσω πώς ακριβώς έφτασες στο να κάνεις αυτή την αλλαγή. Έφτασα, θα μου πείτε τώρα, μετά από μια τόσο επιτυχή πορεία στην πρώτη μου επαγγελματική καριέρα, πώς αποφάσισα να κάνω την αλλαγή. Ποτέ δεν είχα σκεφτεί να αλλάξω εργασία ή επάγγελμα. Έφτασα όμως σε σημείο να προβληματιστώ την περίοδο με τον κορονοϊό, την περίοδο του COVID, όπου υπήρχε ένα αβέβαιο αύριο, τα πάντα γύρω μας είχαν αλλάξει, τόσο η ψυχολογία μας, όσο και γενικά η οικονομία και η αγορά. Ήταν όντως μια πολύ δύσκολη περίοδος για όλους, πόσο μάλλον για το χώρο των πωλήσεων που ήσουν κι εσύ. Ήταν ίσως η πρώτη φορά που έβλεπα, που ξυπνούσα, πήγαινα στην εργασία μου και δεν ήξερα αν θα κινηθεί τίποτα ή αν θα υπάρξει κάποια συναλλαγή ή αν θα υπάρχει κόσμος στην αγορά. Δεν υπήρχε τίποτα, τα πάντα είχαν παγώσει γύρω μας. Εκεί πραγματικά είχα προβληματιστεί και πήρα την απόφαση να κάνω ένα βήμα στη ζωή μου και να προχωρήσω. Το σκέφτηκα πάρα πολύ πριν το κάνω. Έκανα πολλές συζητήσεις με τον ίδιο με τον εαυτό και φυσικά με τους δικούς μου ανθρώπους για να καταλήξω σε αυτό και τελικά ήταν απλά ένα βήμα. Ένα βήμα που μετά σιγά σιγά προσαρμόστηκα.
αυτή την πορεία σου βλέπουμε ότι είσαι δραστήρια. Αν μπορείς να μας πεις και λίγα λόγια για τις σπουδές σου, για να καταλάβει και ο κόσμος που μας ακούει πόσα διαφορετικά πράγματα έχεις κάνει. Ναι, φυσικά. Ξεκίνησα εφόσον ολοκλήρωσα τα μαθητικά μου χρόνια στη Νέα Μάκρη Αττικής, όπου και μεγάλωσα, γεννήθηκα και μεγάλωσα. Μετακομίσαμε οικογενειακά στην πόλη της Ξάνθης, από όπου κατάγομαι. Εδώ συνέχισα τις σπουδές μου στη μεταδευτεροβάθμια εκπαίδευση και συγκεκριμένα στον τομέα της πληροφορικής και στο web design. Στην πορεία συνέχισα με την λογιστική. Μου άρεσε η λογιστική, οπότε ξεκίνησα τις σπουδές μου στη λογιστική, όπου και ολοκλήρωσα τις σπουδές μου εκεί. Και ίσως η επαγγελματική μου πορεία και η θέση ευθύνης που είχα αναλάβει να μου κίνησε λίγο περισσότερο το ενδιαφέρον ο τομέας της οικονομίας διοίκησης, όπου ήθελα να μάθω και να εξελιχθώ ακόμη περισσότερο. Πλέον είμαι ενεργή σπουδάστρια στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο και στον τομέα διοίκησης επιχειρήσεων. Άρα επιβεβαιώνεις τη φράση ότι δεν σταματάμε ποτέ να μαθαίνουμε και να εξελισσόμαστε μέσα από τη ζωή σου. Και στο σημείο αυτό θα μπορούσαμε να πούμε, γιατί βλέπω ότι αν και υπήρχαν διαφορετικοί τομείς στους οποίους δραστηριοποιήθηκες, σε όλους έδινες πολύ μεγάλη ενέργεια και προσπάθεια, το έκανες δικό σου και αποκτούσες σε όλες αυτές τις θέσεις μία θέση ευθύνης, μία διοικητική θέση. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω, ποια πιστεύεις ότι είναι τα χαρακτηριστικά που πρέπει να έχει κάποιος για να ανταπεξέλθει και να επιτύχει σε αυτές τις θέσεις? Κυρίως χρειάζεται δύναμη. Η δύναμη είναι το πιο βασικό. Θέλει ψυχική, εσωτερική δηλαδή και εξωτερική δύναμη, για να μπορέσει κυρίως, θα έλεγα, μια γυναίκα να ανταπεξέλθει σε θέσεις ευθύνης που απαιτούν πολλές ώρες εργασίας. Πολύ δύναμη. Θέλει ενέργεια, θέλει αντοχή απέναντι στο στρες, γιατί καθημερινά αντιμετωπίζουμε προβλήματα τόσο στο επαγγελματικό, αλλά μπορώ να σου πω ότι πολλές φορές και στο πιο προσωπικό επίπεδο, που πρέπει να καταφέρουμε να ισοβαθμίσουμε, πρέπει να καταφέρουμε να μελετήσουμε και να ανταπεξέλθουμε απέναντι σε αυτά, προκειμένου να βγει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Δεν πρέπει να τα παρατάμε. Πρέπει να έχουμε δύναμη εσωτερική, ψυχική, όπως είπα. Κυρίως αυτό. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πολλοί αστάθμητοι παράγοντες που μπορούν να επηρεάσουν τα αρχικά μας πλάνα και αυτό που είχαμε στο μυαλό μας. Ωστόσο, αυτό που καταλαβαίνω από σένα είναι ότι πρέπει να συνεχίζουμε προς το στόχο μας. Τον τελευταίο καιρό έχει ξεκινήσει και περισσότερο εντατικά στην Ελλάδα η συζήτηση για τα έμφυλα στερεότυπα και το τι ακριβώς συμβαίνει ανάμεσα στην ισότητα των δύο φύλων. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω αν από την εμπειρία σου ως τώρα έχεις αντιμετωπίσει κάποιο στερεότυπο ή κάποια διάκριση λόγω του φύλου σου και πώς το αντιμετώπισες? Τα έμφυλα στερεότυπα δυστυχώς υπάρχουν ακόμη, ειδικά στις μικρές κοινωνίες. Θεωρώ ότι το φύλο είναι ένα σταθερό και αμετάβλητο χαρακτηριστικό που προσδιορίζεται κατά τη σύλληψη και δεν χρειάζεται να μεταβάλλεται με τις καθημερινότητες της καθημερινής ζωής, με τις δραστηριότητες της καθημερινής ζωής. Από εκεί και πέρα, οφείλουμε να συμβουλεύουμε τους νέους και τις νέες να μην διαχωρίζουν τα επαγγέλματα σε αντρικά και γυναικεία, καθώς επίσης οφείλουμε να καταρρύψουμε πλέον τα έμφυλα στερεότυπα για να βοηθήσουμε τις γυναίκες, κυρίως τις γυναίκες, να συνεχίσουν πιο ομαλά την επαγγελματική τους σταδιοδρομία. Καταλαβαίνω και όλοι γύρω μας θεωρώ ότι το φύλο δεν πρέπει να αποτελεί έναν παράγοντα που επηρεάζει το χώρο εργασίας και το πώς γίνεται αυτή η επιλογή και πρέπει όλοι να συμβάλλουμε προς αυτή την κατεύθυνση για να το ξεπεράσουμε ως κοινωνία. Να περάσουμε τώρα λίγο και σε ένα άλλο κομμάτι που έχει να κάνει με την περιοχή της Ανατολικής Μακεδονίας και της Θράκης και να σε ρωτήσω αν και από τη δικιά σου αλλαγή επαγγελματική έχεις δει αν υπάρχουν πολλές ευκαιρίες εργασίας και πώς ακριβώς διαμορφώνεται ο χώρος επαγγελματικός στην περιοχή. Θέσεις εργασίας υπάρχουν, Ελένη. Είναι κάτι που το έχω καταλάβει και εγώ ίδια. Το μόνο που απαιτείται είναι η διάθεση, είναι από τη στιγμή που υπάρχει πρόθεση για να εργαστεί ένας άνθρωπος, κυρίως μια γυναίκα, έτσι,
το μόνο που χρειάζεται είναι η διάθεση και να μην είμαστε τόσο επιλεκτικοί. Να κάνουμε το επόμενο βήμα στη ζωή μας, να δοκιμάσουμε, να μην τα παρατάμε με την πρώτη δυσκολία, να συνεχίζουμε, να μαθαίνουμε από τα λάθη μας και πίστεψέ με, κάποια στιγμή όλο αυτό που έχουμε αντιμετωπίσει και έχουμε περάσει στη ζωή μας, μόνο σε καλό θα μας βγει. Είναι αυτά τα βιώματα που, όπως λέμε, μας διαμορφώνουν και μας κάνουν αυτούς που είμαστε σήμερα. Πιστεύω σε αυτό το σημείο πρέπει να αναφερθούμε και στο κομμάτι της οικογένειας και το υποστηρικτικό περιβάλλον και να μας πεις αν θεωρείς ότι είναι σημαντικό, κατά πόσο παίζει ρόλο ή έπαιξε στη δικιά σου ζωή και σε βοήθησε για να ακολουθήσεις την καριέρα που επιθυμούσες. Οι γυναίκες στην εποχή μας καλούμαστε να λάβουμε πολλούς ρόλους στη ζωή μας. Αν υπάρχει στήριξη από το οικογενειακό περιβάλλον, όλο αυτό έχει ίσως και μεγαλύτερη επιτυχία κυρίως θα έλεγα στην επαγγελματική μας πορεία. Εγώ ήμουν πολύ τυχερή καθώς είχα την στήριξη αυτήν από τον οικογενειακό μου περίγυρο και δεν αντιμετώπισα δυσκολίες. Οι δυσκολίες που πρέπει κάθε γυναίκα να καταφέρει να ισοβαθμίσει τόσο σε προσωπικό και σε επαγγελματικό επίπεδο και να καταφέρει να βγει νικήτρια από τη μάχη που δίνει καθημερινά. Ήμουν πολύ τυχερή, όπως είπα. Έχω την στήριξη του συζύγου μου και φυσικά της οικογένειάς μου σε αυτό που κάνω και τους ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Είναι πολλές οι θυσίες που απαιτούνται. Πολλές ώρες. Πρέπει να υπάρχει πάντα μια ισορροπία που να βρίσκεται μέσα στις οικογένειες. Έτσι ακριβώς. Πρέπει να υπάρχουν ισορροπίες, να υπάρχει κατανόηση και φυσικά να καταφέρουμε να κατανέμουμε σωστά τον χρόνο μας, κυρίως τον ελεύθερο μας χρόνο, για να μπορούμε λίγο να μειώνουμε αυτό το αίσθημα της απουσίας μας. Πώς καταφέρνεις εσύ να το κάνεις αυτό στην καθημερινότητά σου? Γιατί πολλές γυναίκες αναρωτιούνται ή είναι στο δίλημμα πώς να κάνουν οικογένεια ενώ θέλουν να προχωρήσουν με την καριέρα τους. Οπότε ίσως τα δικά σου μυστικά να τις βοηθήσουν προς αυτή την κατεύθυνση. Θα σου πω, όλα είναι εφικτά πλέον στη ζωή μας. Έχουμε περάσει σε ένα άλλο στάδιο, δηλαδή δεν έχουμε την τύχη να μεγαλώνουμε τα παιδιά μας όπως μπορεί να μας μεγαλώναν εμάς οι γονείς μας. Εγώ δηλαδή είχα την τύχη να με μεγαλώνει η μητέρα μου. Οπότε για μένα ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Από τη στιγμή που με μεγάλωσε, να το πω έτσι, είχα συνέχεια τη μητέρα μου δίπλα μου σε κάθε μου βήμα. Έχουμε κάποια πρότυπα, είναι η αλήθεια. Έτσι, κάποια μοντέλα που έχουμε μεγαλώσει και τώρα είμαστε και σε μια περίοδο μετάβασης, μπορούμε να πούμε. Μου φαινόταν πολύ. Στην αρχή ένιωθα απίστευτες τύψεις το ότι έλειπα πάρα πολλές ώρες από το σπίτι. Δεν μπορούσα να διαχειριστώ σωστά τον χρόνο μου. Στην πορεία όμως, γι' αυτό και λέω ότι πάντα ο χρόνος είναι ο καλύτερος γιατρός, είχα καταφέρει να βρω το μυστικό. Το μυστικό για να τα συνδυάσεις και τα δύο με επιτυχία, θεωρώ ότι είναι το να μπορείς να κατανέμεις σωστά τον χρόνο σου. Πλέον είναι πάρα πολλές οι απαιτήσεις και των παιδιών. Σκέψω ότι έχω ένα γιο 9 χρονών που ξεκινάει την καθημερινότητά του το πρωί με το σχολείο και την ολοκληρώνει το απόγευμα στις 5 η ώρα με τις δραστηριότητές του. Όλες εκείνες τις ώρες κοιτάω και εγώ να βρίσκομαι στην εργασία μου και να αποδεσμεύομαι τις ώρες που ο γιος μου επιστρέφει στο σπίτι, να περνάω χρόνο μαζί του. Ίσως δεν είναι εφικτό καθημερινά, καθώς προκύπτουν ταξίδια, μπορεί να προκύψουν κάποιες ανάγκες στην εργασία μου και να βρίσκομαι εκτός σπιτιού περισσότερες ώρες. Αλλά κοιτάω και τα Σαββατοκύριακά μου και τον ελεύθερο μου χρόνο πλέον να τον αφιερώνω πιστικά στην οικογένειά μου. Θεωρώ ότι αν υπάρχει κατανόηση και συνεννόηση μέσα στην οικογένεια, ότι όλα αυτά είναι εφικτά. Και τώρα κλείνοντας, θα ήθελα να μοιραστείς μαζί μας πώς ήταν η δικιά σου εμπειρία αλλαγής καριέρας και τι συμβουλή θα έδινε σε μια γυναίκα που σκέφτεται να κάνει κάτι αντίστοιχο. Για μένα η αλλαγή καριέρας, όσο δύσκολη και να ήταν ψυχολογικά στην αρχή, καθώς ήμουν πολύ δεμένη με την προηγούμενη μου εργασία, έτσι όπως είπα είχα περάσει 15 συνεχή χρόνια εκεί και πολύ ομαλά, δεν είχα θέματα με την εργασία μου. Όταν έκανα την αλλαγή αυτή, τη στροφή στην καριέρα μου, είχα ένα άγχος για το τι με περιμένει.
πίστεψέ με, Ελένη, ήταν απλά το βήμα. Ήταν η αλλαγή, ήταν να κάνω το πρώτο βήμα στη ζωή μου. Να πάρεις την απόφαση. Ήταν να πάρεις την απόφαση. Μετά ξεκίνησα να προσαρμόζομαι. Ήταν μια καθημερινή προσαρμογή. Και επειδή πιστεύω πάρα πολύ στην εξέλιξη, μου έκανε και πάρα πολύ καλό από αυτήν την άποψη. Οπότε πραγματικά είναι καλό να εξελισσόμαστε στη ζωή μας, να μην μεγαλώνουμε απλά, αλλά να εξελισσόμαστε παράλληλα με τα χρόνια που περνάνε. Ποτέ δεν σταματάμε και προτείνω σε κάθε γυναίκα που σκέφτεται να κάνει την αλλαγή στη ζωή της, αρχικά να ζυγίσει καλά τις επιλογές της και αν πραγματικά η επιλογή της αλλαγής σταδιοδρομίας της ζωής της υπερτερεί, να το πω έτσι, απλά να κάνει το πρώτο βήμα και να μην τα παρατάει. Η κάθε δυσκολία της να είναι για αυτήν πραγματικά να την βοηθάει να συνεχίζει ακόμη περισσότερο. Άλλωστε λέμε ότι κάθε δυσκολία μας διαμορφώνει και μας κάνει και πιο δυνατούς. Έχουμε μια καλύτερη εμπειρία για το πώς να αντιμετωπίσουμε την πορεία μας και τη συνέχεια μας. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Νομίζω ότι όλη αυτή η αγάπη σου για τη μάθηση και την εξέλιξη αποτελούν μια κινητήριο δύναμη και για άλλες γυναίκες. Και φυσικά ποτέ δεν είναι αργά, αν θέλουμε να κάνουμε την αλλαγή στη ζωή μας, να το τολμήσουμε και όλο και κάπου θα μας βγάλει. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ και θα πω απλά κάτι τελευταίο για να κλείσω. Παροτρύνω όλες τις γυναίκες να βγάλουν από μέσα τους τον δυναμισμό που έχουν και πραγματικά να πιστέψουν στον εαυτό τους. Δεν έχουν ανάγκη κανέναν. Πίστεψέ με, Ελένη. Όλες μπορούμε να τα καταφέρουμε. Το πιστεύω πάρα πολύ έντονα αυτό στη ζωή μου και δεν αναφέρομαι μόνο σε επαγγελματικό επίπεδο, αλλά πραγματικά και σε προσωπικό. Τα πάντα, ό,τι εμπόδιο και να υπάρχει μπροστά μας, απλά μπορούμε να το ξεπεράσουμε και να συνεχίσουμε και να γινόμαστε και πιο δυνατές μέσα από όλα αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ και συγχαρητήρια για το υπέροχο project. Τι κάνει μια νέα γυναίκα, ένα νέο άνθρωπο, να αποφασίσει να αλλάξει πορεία? Έχει μια καριέρα, αποφασίζει να αλλάξει πεδίο, αποφασίζει να κάνει κάτι διαφορετικό. Ποια είναι τα στοιχεία τα οποία τη βοηθούν να κάνει αυτή την αλλαγή? Ανθεκτικότητα, ώστε να μπορέσει να αντέξει την πίεση, το φόβο της αλλαγής, το φόβο του ότι δεν ξέρει τι θα αντιμετωπίσει, ενώ μέχρι τώρα ό,τι έκανε ήταν γνωστό. Είναι επίσης η υποστήριξη των ανθρώπων που την αγαπούν, η οικογένειά της και ο στενός της κύκλος, και είναι όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία την βοηθούν να ξεπεράσει το φόβο της. Είναι απαραίτητοι παράγοντες που βοηθάνε να πας μπροστά. Γιατί πρέπει να διστάζουμε? Τι είναι αυτοί οι ανασταλτικοί παράγοντες που δεν μας αφήνει να προχωρήσουμε? Έτσι λοιπόν, μέσα σε αυτό το κύκλο και βλέποντας όχι μία μόνο τη συνέντευξη της Τζαν, πολλές συνεντεύξεις, οι νέες γυναίκες που βρίσκονται στις περιφέρειες μπορούν να ξεχωρίσουν ακριβώς όπως και οι γυναίκες στα μεγάλα αστικά κέντρα. Ο μόνος περιορισμός που έχουμε είναι ο ίδιος μας ο εαυτός. Πρέπει να μπορέσουμε να βρούμε τις άγκυρες και τα σημεία που θα μας δώσουν αυτή τη δύναμη, αυτό το έναυσμα να πάμε παρακάτω, ώστε να κάνουμε τη διαφορά. Γιατί πάντα μα πάντα πρέπει να πιστεύουμε στα δικά μας όνειρα, στο δικό μας όραμα και να μην φοβόμαστε.